Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε να σχεδιάσουμε το άρμα μας. Έχω ζωγραφίσει το άρμα χωρίς προζέκτορα στο χέρι. Απλά ξανακάνω τις γραμμούλες καλύτερα για να κοπεί το φελιζόλ. Το άρμα αυτό είναι 2x2, 4 μέτρα ύψος και αν υπολογίσουμε και την πλατφόρμα πάμε 4,50. Αυτά λοιπόν. Θα κοπεί το φελιζόλ και στο επόμενο βιντεάκι θα έχω έτοιμα κομμένα τα κομμάτια ώστε να συνεχίσουμε τη εργασία μας. Καλή συνέχεια.